ξέρετε, φίλες και φίλοι, εδώ από τον Άγιο Νικόλαο, όπου ξεκίνησε ο αγώνας για την 7η αγωνιστική της Summer Evolution League ανάμεσα σε Buzzer Eater και αλυσμόνιτες πατρίδες. Οι Buzzer Eaters από τη μία, μετρούν μόλις μία νίκη και 5 ήττες στην καλοκαίρινη σεζόν, ενώ από την άλλη οι πατρίδες μετρούν 2 νίκες και 4 ήττες. Οι Γηπεδούς, οι οποίοι θα βρουν το πρώτο τους εύστοχο σουτ με τον Ζανιά, ο οποίος θα εκτελέσει από μακριά για το 3-0, ξεκινούν με μόλις μια πεντάδα διαθέσιμη. Ο Νησέας, Ρεμάδης, Ζανιάς, Λιγνός και Παυλοπουλός είναι στο παρκέ με τους Γηπεδούχους, ενώ από την άλλη έχουμε Αθηναίο, Κουμερτά, Ξένο, Χειράκη. Χειράκη, με συγχωρείτε, Στεφανίδη και Φρίγκα. Χειράκης και Μπαρδούσης είναι στον πάγκο. Ο Νησέας άφησε έξω. Νέο τρίποντο σε αυτή τη φορά από τον Παυλόπουλο. Παρέμεινε το 3-0. Ξένος. Κράτησαν οι κιτρινόμαυροι. Ένα τρίποντο από τον Κουμερτά, δεν βρίσκει στόχο. Αθηναίος πρόλαβε πριν η μπάλα πέρασε εκτός, δεν βρήκε όμως συμπαίκτη. Κατεβάζει ο Παυλόπουλος. Ο Νησέας έχει βάλει στην πλάτη τον αντίπαλό του. Βρήκε τον Ζανιά. Πάσα του δεν είναι καθόλου καλή όμως. Θα ρίξει το λάθος. Οι μπαζερίτες και έχουμε νωρίς-νωρίς το πρώτο time out. Συνεχίζεται η δράση μετά το time out. Δίποντο του Αθηναίου, ο Σταυριστόχο. Μάζεται ο Δεμάδης. Παυλόπουλος. Πυροζανιάς στα 8 δευτερόλεπτα θα εκτελέσει από μακριά. Σε επιλέγουν να παίξουν από την περιφέρεια σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Λάθος πάσα στη συνέχεια από τον Αθηναίο. Επιστρέφουν έτσι γρήγορα και πάλι στην επίθεση οι Γηπεδούχοι. Νέο τρίποντο, αστυχό και αυτό. Ανανεώνουν ωστόσο την επίθεσή τους οι Γηπεδούχοι. Ακόμα ένα μακρινό σουτ, το οποίο δεν θα βρει στόχο. Παραμένει το σουτ στο 3-0. Και μέχρι το τέλος του δρόμου ο Ξένος. Φάουλ, το οποίο θα τον οδηγήσει στην γραμμή των βολών. Και έχουν και ευκαιρία έτσι τώρα οι κεντρινόμαυροι να βρουν τους πρώτους τους πόντους. Πρώτος πόντος και για τους φιλοξενούμενους. Βάζει και την δεύτερη τώρα ο Ξένος για το 3-2. Παυλόπουλος. Να σε στον Δεδεμάδη. Ζανιάς. Πήρε το σκριν. Θέλησε να περάσει τον Φρίγκα, έχει κάνει το φάουλο που έχει στον αλυσμόνι των πατρίδων. Είναι το πρώτο ομαδικό και για τους φιλοξενούμενους. Ο Μησίας πήρε από την επαναφορά. Παυλόπουλος έκανε το κόψιμο ο Ζανιάς. Κόπηκε η πάσα του, παλέψε και κέρδισε τελικά. Στεφανίδης δυσκόλησε αρκετά με την χαμηλή πάσα στον συμπαίκτη του. Στεφανίδης, άφησε και πάλι στον Κουμερτά. Αθηναίος ζήτησε στην κορυφή. Παίρνει τα βήματα, στέκεται στον αέρα, δεν σημαδεύει σωστά. Καθαρίζει ο Βουνησέας. Όχι, με συγχωρείτε. Ο Λιγνός. Δεδεμάδης στην γωνία ο Παυλόπουλος. Βρίσκει απέναντι τον Ζανιά, ανενόχλητος θα εκτελέσει. Δεν θα το βάλει όμως. Παραμένουν κολλημένοι
στους 3 πόντους οι γηπεδούχοι. Πήγε γρήγορα ο Στεφανίδης. Αλλά καταλήγει έξω, ο ξένος δεν θα διστάσει να εκτελέσει, κοντό το σουτ ωστόσο. Και σίδερο, η αστοχία συνεχίζεται. Ενώ διανύσαμε τα πρώτα 4 λεπτά του παιχνιδιού. Υπάρχει φάουλ στην Βουνισαία. Το έχει κάνει ο Κουμερτάς. Μαρδούσης τώρα θα περάσει το μάτς. Και την δεύτερη ο Γουνουσίας μέσα και αυτή. 5-2. Ξένος. Τρυποντό άστοχο από τον Στεφανίδη. Μόλις 2 πόντους με τις 2 βολές του ξένου καταφέρει να βρουν και την ομάδα μέχρι τώρα. Δυσκολεύονται αρκετά σε αυτά τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης να βρουν στόχο. Δεδεμάδης θα τελειώσει με επιτυχία τη φάση για το 7-2. Στεφανίδης πάει με φορά προς τα μέσα. Μπάλα κατέληξε με κάποιο τρόπο στα χέρια του Αθηναίου. Αυτός θα πετύχει το πρώτο κανονικό συσταγωγικά καλάθι. 4 πλέον στο τελευταίο 5 λεπτό της πρώτης περίοδου. Μπάλα κατέληξε εκτός. Παραμένει ωστόσο στα χέρια των Buzzer Eaters. Τζανιάς θα το πάρει κατευθείαν από την κορυφή. Ευστοχή. 14. Στο συν 6 πλέον η κεντρινό μαυρή. Μαρδούσης, δίψε ο Κουμερτάς, ξένος τώρα, βρήκε χώρο, εκτέλεσε για 3, δεν έβαλε πολύ δύναμη. Εδεμάδης αφήνει στον Βουνισία, δεν βιάζεται εκείνος. Τώρα αφήνει στα αριστερά, στον Ζανιά, θα πάρει την εκτέλεση μέσα και αυτό. 13-4 με τον Ζανιά να αρχίζει να ζεσταίνεται σιγά σιγά. Ήδη έχει αρκετή ζέστη εδώ στον Αγίου Νικόλαο. Βρίσκεται το χέρι του στο σύνθημα πλέον οι Buzzer Eaters. Μάλλα καταλήγει απευθείας εκτός από την κακή πάσα του ξένου. Ενώ επιστρέφει όπως θα περάσει για πρώτη φορά ο Χιράκης στο μάτς, πήρε την θέση του Αθηναίου. Ευκαιρία τώρα για τους γηπεδούχους ώστε να πάρουν μια διψήφια διαφορά αρκετά νωρίς στο μάτς. Βενισέας θέλει να αποστάρει, Βεδεμάδη ζήτησε έξω. Τρίποντο κατέληξε στο Στεφάνι, Χιράκης προστατεύει την μπάλα και θα φτιάξει τώρα την επίθεση, παρακινδυνευμένη πάσα του. Ναι, το λάθος, ζητάει και συγγνώμη από τους συμπαίκτες του. Ζανιάς. Ο Νησέας βλέπει τις επιλογές, θα αφήνει στον Δεδεμάδη. Παρακαταλήγει στον Ζανιά για να πάρει ακόμα ένα τρίποντο, φάνηκε ότι δεν θα πήγαινε καλό. Αυτό ήταν στην ευθεία μου. 3 και 20 αεροστερολόι. Ξενός φτάσε προς τα μέσα. Τα χάλασε όμως το τελείωμα. Ο Βλόπουλος. Ζανιάς. Δεδεμάδης από μέση απόσταση. Δεν θα καταλήξει μέσα η μπάλα. Τελευταίο τρίλεπτο και επίσημα. Στην πρώτη περίοδο πάντα. Στεφανίδης ανέβασε ταχύτητα, επέλεξε να πασάρει τελικά, Κουμερτάς για 2. Κάνει airball, εκεί βρισκόταν όμως ο Στεφανίδης. Παραμένουν στην επίθεση οι αλυσμόντες πατρίδες. Χιράκης εξετάζει τις θέσεις που βρίσκονται οι συμπαίκτες του. Μπαρδούσης πήρε το τρίποντο στα 3 δευτερόλεπτα. Θετικό rebound από τον Κουμερτά. Ξένος για 3 μέσα. Το ψάχνε, το βρήκε τώρα. Και μειώνει σε 13-7. Ο
Κωστής. Το αφήνει λίγο χώρο ο Σκυράκης. Βρήκε τον διάδρομο. Κόπηκε κανονικά από τον Κουμερτά. Και έχουμε 8 δευτερόλεπτα τώρα για τους γηπεδούχους. Δανιάς κάνει τις σταυρωτές. 3-2-1. Θα προλάβει το ρολόι. Πετάει όπως όπως την μπάλα. Βρίσκει σίδερο. Κάτι λιγότερο από 2 λεπτά για να τελειώσει η πρώτη περίοδος. Στεφανίδης για τη φίλη πάσα. Ο ίδιος διόρθωσε, θα κάνει όμως το λάθος και στην συνέχεια. Ζανιάς. Δεμάδης το άφησε και πάλι. Πήρε το σκριν. Με Λιγνό. Αστόχησε στην προσπάθειά του. Λιγνός κάτω από την αντίπαλη ρακέτα. Υπάρχει φάουλ από τον Στεφανίδη. Αφήνει τώρα, θα επιστρέψει και πάλι. Θα αντικαταστήσει τον Κουμερτά. Ενώ ο Λιγνός ετοιμάζεται για την βολή του. Για τις βολές του βασικά. Βάζει την πρώτη. Δευτερόλεπτα ακόμα, 14-9. Κυράκης. Για το καλάθι του Μαρδούς, 14-11, μειώνουν στο τρίποντο πλέον. Η Κιτενό Μαύρη. Λεμάτης. Υπόκληση 4 δευτερόλεπτα στα 2 χρονόμετρα. Στόχησε ο Παυλόπουλος να επίθεση 13 δευτερόλεπτα τώρα για τους Πατρίδες. Ρίχνει ταχύτητα. Τρίγκας, καλά καταλήγει στον Χειράκη. Πάνω του ο Παυλόπουλος, πήρε ο Χιμαίος, 3 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Σηκώνεται για 3, δεν θα σημαδέψει σωστά. Φινάλι λοιπόν στην πρώτη περίοδο με το σκορ στο 14-11. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει και η δεύτερη περίοδος. Μόλις ξεκίνησε με τους buzzer eaters να έχουν την επίθεση. Υπάρχει ένα θεματάκι με το χρονόμετρο. Θα προσπαθήσουμε να το φτιάξουμε. 14-11 το σκορ, υπερθυμίζω. Τώρα σιγά σιγά είναι όλα έτοιμα για να μπούμε και στην δεύτερη περίοδο, η οποία μόλις ξεκίνησε. Στο σύνδρια οι buzzer eaters. Και έχουν και την μπάλα στην κατοχή τους. Παυλόπουλος έπαιξε με τον Λιγνό. Γύρισε μπροστά στον Αθηναίο, πήγε και βγήκε όμως την μπάλα. Κατεβάζει ο Σκυράκης, Μπαρδούσης, Αθηναίος έχει πάρει μπροστά. Θέση μπροστά τον αντίπαλό του, αλλά κατάλαβε την πάσα ο Γουνησέας και έκλεψε. Παυλόπουλος. Δερμάδης πατάει γερά, σηκώνεται για 2, το βάζει 16-11. Χειρακής, άφησε στο πλάι. Πάλι μπαλιά στα δικά του χέρια. Ακόμα ένα κλέψιμο από τους γηπεδούχους.
Ζανιάς κατεβάζει. Μουνισέας πατώντας τη γραμμή, είναι για δύο το σουτ και άστοχο παράλληλα. Χιράκης έπαιξε με τον ξένο, ωραία περιστροφή. Δεν θα έρθει όμως το καλάθι. Σωστό ήταν, πολύ καλή η κίνησή του, γι' αυτό και έπαιξε και το χειροκρότημα από τους συμπαίκτες του. Ζανιάς για τρεις, δεν θα το βάλει. Ζανιάς, ο οποίος κάνει πολύ καλή δουλειά από την περιφέρεια στην πρώτη περίοδο. Βοήθησε αρκετά για να πάρουν ένα καλό προβάδισμα οι κυπεδούχοι. Χιράκης κάνει την κίνηση στα δεξιά, ο Φρίγκας. Σουτ για δύο πόντους, άστοχος ο Χιράκης, έστοχος ο Φρίγκας. Αθηναίος κόντρα σε δύο, θα τους νικήσει όλους. 16-13. Για χώρο δεν μάθεις, τώρα πάει να τον πλήσει ο Φρίγκας. Παυλόπουλος με το σειράκι μπροστά του, δίνει επιλογή για σκένο λιγνός. Πάσα το έφτασε στον συμπαίκτη του. Ζανιάς πετάει την μπάλα. Θα την αφήσει εντός καλαθίου, 18-13. Παρδούσης, Αθηναίος έχει επιλογή τον Χιράκη. Πάλι Αθηναίος, αυτή τη φορά θα σουτάρει. Δεν μπήκε το καλάθι. Και η μπάλα κατέληξε και στα χέρια του Παυλόπουλου, παραλίγο. Να γίνει το λάθος και με τον Δεδεμάδη. Ζανιάς έχει βγει μπροστά από τον Παρδούση, ο Πουνισέας δεν τον επέλεξε. Παυλόπουλος προλαβαίνει την άμυνα, εκτελεί για το 20-13. Πάει όλο το δρόμο στο post to post. 20-15. Παυλόπουλος. Ζανιάς. Ωραία ύψος, έδωσε το κατάλληλο ύψος στην μπάλα για να περάσει η πάση στον Βουνισέα. Αυτός δεν είχε κανένα πρόβλημα από εκεί να γράψει το 22-15. Φυράκης. Παρδούσης. Για δύο είναι το σούτ. Δεν θα το κάνει το χατήρι μπάλα. Φρίγκα στα στοχή και εκείνος. Μάχες για το rebound. Το Αθηναίος τα έβαλε με τρεις. Δεν είναι και τελικά νικητής. Ο Δεδεμάδης μάζεψε. Ζανιάς. Σκαστή πάσα. Ωραία συνεργάζονται εδώ οι παίκτες των Μπαζερίτες. Με αυτοθυσία ο Γουνησίας. Ζανιάς. Φάουλ αντιαθλητικό. Τον Παρδούση. Και θα περάσει και εκτός τώρα ο Παρδούσης. Για να μπει στη του Στεφανίδης. Και ο Φρίγκας τώρα στον πάγκο για να μπει ο Κουμερτάς. Και η μπάλα παραμένει στα χέρια των γηπεδούχων. Δεδεμάδης. Μπάλα στα αριστερά. Τελείω Ζανιάς. Κανέρμπολ. Έχει χώρο ο Κουμερτάς. Θέλει να χτυπήσουν γρήγορα τον εθνιδιασμό, ρεαλισμό είναι το πατρίδα. Σε έξυπνα Ζανιάς να πετάξει την μπάλα στο σώμα του ξένου και έτσι θα κερδίσει την κατοχή. Ο Δεμάδης. Πήρε και πάλι από τον Λιγνό. Εκτελεί από το πλάι, εύστοχος. 25-15 για πρώτη φορά στο συν 10 οι buzzer eaters. Να μπαίνουμε στα τελευταία 5 λεπτά πριν το ημίχρονο. Ξένος άλλαξε ωραία κατεύθυνση. Δεν μπόρεσε να σκοράρει.
Γουνησέας, αφήσει τον Παυλόπουλο. Ζανιάς βαλάει την μπάλα μέχρι την άλλη ρακέτα. Δίκαιη επιλογή έξω στον Δεδεμάδη. Τρίποντο από αυτόν μέσα. 28-15. Το 20-15, ένα σερί 8-0 για τους Γηπεδούχους που ανεβάζει τη διαφορά στους 13 πλέον. Δείχνουν να πατούν σαφώς καλύτερα οι μπαζερίτερς στα τελευταία λεπτά. Ξένος από κοντά, ούτε τώρα θα καταφέρει κάτι. Αθηναίος είναι εκεί για να φτιάξει την κατάσταση. 28-17. Και έχουμε και time out. Συνέχεια στην δράση μετά το time out. 28-17 υπερθύμιζε το σκορ. Αφού σε σύγκυσε διψήφιο το νούμερο πλέον η Γηπεδούχη. Μουνησέας αυτή στην γωνία, Ζανιάς θα το πάρει τελικά και υποπίεση. Είσαι μπροστά τον ξένο, δεν πιστεύω να εκτελέσει, δεν τρέβαλε ωστόσο, παρέμεινε το σκορ στο 28-17. Κυράκης, Στεφανίδης για 3. Είναι καλό το σούτ, μπαλένε για τους γηπεδούχους. Τώρα αναλαμβάνει το ρόλο του οργανωτή. Μουνησέας, του άφησε χώρο Κουμερτάς. Δεν μπορούσε όμως να βρει το δίποντο. Κυράκης, Στεφανίδης. Με ωραίο στυλ θα αφήσει στον ξένο, άστοχο το τρίποντο. Μπαλένε και πάλι για τους κυτρινόμαυρους, οι οποίοι θα καλέσουν τώρα time out. Ο ξένος είναι ο αποδέκτης της πάσας της επαναφοράς, δεν είναι όμως το καλάθι. Δεδεμάδης πίσω, μόνο ο ξένος και ο Στεφανίδης τώρα επιστρέφει άμυνα των κίτρινων μαυρών. Τρίποντο από τον Παυλόπουλο, άστοχο. Νικητής στο rebound ο Αθηναίος. Κάτι λιγότερο από 3 λεπτά ακόμα για να πάμε στην ανάπαυλα. Χιράκης, Στεφανίδης έξω. Αθηναίος, το κατάλαβε και ο ίδιος ότι θα κατέληγε εκτός η φάση. Φώναξε μήπως μπορέσει κάποιος εκεί να πάρει το θετικό rebound. Δεν κατάφερε κανείς, παρέμεινε το 28-17. Ζανιάς, ακούμπησε την μπάλα ο Στεφανίδης, κατάφερε να κλέψει τελικά. Ξένος έκανε τις τρίπλες, έκλεψε ο Γουνησέας. Δεδεμάδης μαρτύρε για φαουλ ο ξένος, νωρίτερα στην φάση. Δεδεμάδης με τη βοήθεια ο ταμπλό θα βρει στόχο. 30-17. Δεδεμάδης, ο οποίος είναι ιδιαίτερα δραστηριός στην δεύτερη περίοδο. Χιράκης, Στεφανίδης, η μπάλα θα καταλήξει στον ξένο, βρέθηκε σε θέση βολής, εκτελεί τώρα για το 30-20. Μουνησέας έχει βάλει στην πλάτη τον Κουμερτά, πήδηξε σε λάθος χρόνο. Δεν το εκμεταλλεύτηκε αυτό ο Γονησέας. Ξένος σε ακόμα μια δική του εκτέλεση, θα το χάσει τώρα. Ένιωσε αυτό η επίθεση, δεν του βγήκε όμως. Δεδεμάδης, Γονησέας. Και τώρα Λιγνός βλέπει τις επιλογές του, η μπαλά έξω στον Δεδεμάδη. Κατέβασε το χέρι του ο Στεφανίδης, λέει πως ακούμπησε μόνο μπάλα, διαφωνεί ο ρέφερι. Δεδεμάδης στην γραμμή. Είναι και το δεύτερο φάουλ αυτό.
Στεφανίδη. Έχουμε και δύο νέα πρόσωπα τώρα στο παρκέ για τις αλυσμόνιδες πατρίδες. Φρίγκας και Μπαρδουσής επέστρεψαν. Μέσα η πρώτη. Χάνει την δεύτερη. Αυτός είναι 10 πλέον οι Buzzer Eaters. 45 δευτερόλεπτα ακόμα. Πανίδης. Ωραία, θα φτάσει μέσα στο καλάθι. 31-22. Ζανιάς. Πες πάνω του ο ξένος, είναι το τρίτο ομαδικό αυτό. Κανένα φάουλ μέχρι στιγμής από την πλευρά των γηπεδούχων. Τελεμαδής. Ο Ζανιάς, μερικοποιημένος πάνω του ο ξένος. Περνάει ο Ζανιάς, εκπροσποιήθηκε στην πάσα. Τέλος ο ίδιος αστόχης, 7 δευτερόλεπτα τώρα. Ξένος, πάει μέχρι το lay-up, θα στοχίσει, 31-24. Και το ημίχρονο με το σκορ στο 31-24 στο σύν 7. Οι γηπεδούχοι έχουμε και προειδοποίηση στον ξένο για flopping. Επέστρεψαν και πάλι δύο ομάδες στο παρκέ για να ξεκινήσει και το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης. Buzzer Eaters 31, Αλυσμόνιδες Πατρίδες 24. Πήγαμε και στην τρίτη περίοδο. Κίτρινο Μαύρη έχουν την πρώτη επίθεση. Αθηναίος από κοντά στο χείο, ίδιος μαζεύει το rebound και δεύτερο εξαιρετικό. Θα το βάλει τελικά με την τρίτη. Μπορεί τώρα να πάρει και το maximum από την φάση. 31-26, μια συμπληρωματική βολή για τον παίχτη των φιλοξενούμενων, θα τη χάσει τη βολή. Ζανιάς. Στέκεται, εκτελεί για 3. Κουμερτάς. Είναι το κέντρο. Ξένος, ωραίο, ωραίο καλάθι. Πολύ ωραία κίνηση, 31-28. Μειών πλέον στο τρίποντο. Οι φιλοξενούμενοι. Παυλόπουλος, πάλι Δεδεμάδης. Ουσίας άρχισε στον Δεδεμάδη. Παυλόπουλος θα το πάρει από την κορυφή λίγο πριν τελειώσει ο χρόνος. Είναι πιο πίσω στον χειρά και αυτός ζητάει ηρεμία. Θα εκτελέσει, αυτό είναι το πρώτο δικό του σουτ. Αν δεν κάνω λάθος. Παρέμεινε το 31-28, Ζανιάς τώρα. Κατέβαζε αργά αργά. Λιγνός θα το πάρει από το ύφος των βολών. Αθηναίος. Μάζεψε πρώτο του Κουμερτά. Ξένος. Μπορείς να πιάσει καλά την μπάλα, Ζανιάς έκλεψε. Πήρε ο Δεδεμάδης. Δεν το άφησε χώρο ο Κουμερτάς. Ζανιάς. 5 δευτερόλεπτα τώρα το ρολόι. Τρίποντο από τον Δεδεμάδη, εύστοχο. 34-28. Πάρα πολύ καλός ο Δεδεμάδη σήμερα. Ιδιαίτερα παραγωγικός για τους Buzzer Eaters. Στο έδαφος ο Κουμερτάς δεν υπάρχει κάτι το αντικανονικό. Ζανιάς.
επιλογές και είναι ο Γουνησέας, πήρε το τρίποντο Ζάνιας. Ο Μερτάς καθαρίζει την φάση. Αλλά φύγει στην άλλη πλευρά. Παίξε με τον Ξένο. Σκαστή πάσα για τον Μπαρδούση. Και πάλι Ξένος. Ο Μερτάς γυρίζει μπροστά τον Λιγνό. Θα πετύχει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. 34-31. Αυτά του επιμέρου σκορ στην τρίτη περίοδο μέχρι τώρα. Λιγνός θα απαντήσει για το 36-31. 36-30 με συγχωρείτε. Λιγνός 36-33 τώρα με το εύστοχο τρίποντο. Διαφορά και πάλι στο μείον 3. Δεμάδης. Λιγνός του έδωσε και πάλι από την κορυφή τώρα το σουτ. Όχι καλό, Κουμαρτάς πλέχτηκαν τα πόδια του εκεί με τον Δεμάδη. Έγινε το φαουλ τελικά από τον παίχτη των γηπεδούχων. Είναι το δεύτερο αυτό για τους Buzzer Eaters. Γίνεται και μια προσπάθεια να σκουπιστεί το παρκέ. Θα πούμε πως και οι δύο ομάδες προέρχονται από ένα σερί 4 αγώνων με ήττα. Τελευταία ήττα των Buzzer Eaters ήταν κοντρά στην Πρεσόφ με 66-78. Ενώ από την άλλη οι Αλυσμόντες Πατρίδες στην προηγούμενη αγωνιστική έφτασαν από τους Laser Wolves με 46-64. Στον πρώτο γύρο οι Αλυσμόντες Πατρίδες έχουν καταφέρει να πάρουν το ροσφύλλο αγώνα με 61-54. Να δούμε τι θα γίνει στο δεύτερο. Μεταξύ της παιχνίδι, καλάθι και φαουλ τον Αθηναίο, το πανηγυρίζει και έξαλλα ο Χιράκης, ο οποίος έδωσε την ασίστ. Και φτάνουν πλέον στον πόντο οι φιλοξενούμενοι. Και ο Αθηναίος μπορεί τώρα να φέρει το σκορ στην ισοπαλία. Θα στοχίσει ωστόσο. Πετάει για την ευκαιρία στα σκουπίδια, παραμένει το 36-35. Ζανιάς πάει γρήγορα προς τα μέσα. Ένα άγγιγμα ο Μπαρδούς αφήνει στον Αθηναίο. Και αυτός με τη σειρά του στον Χιράκη. Μπορούν και τώρα να διεκδικήσουν το προβάδισμα τους οι κυδρινόμαυροι. Μπαρδούσης, ωραία η πάσα του Κουμερτάς κατ' όβδινα την παλιά και θα το χάσω όμως. Ζανιάς. Δεμάδης πήρε τα βήματα με τη βοήθεια του απλού σκοράρι. 38-35. Χιράκη στον Κουμερτάκη, ασύς πάλι στον Χιράκη. Προσποίηση. 12 δευτερόλεπτα, Μπαρδούσης με το ένα χέρι, δεν θα μπει μέσα η μπάλα. Θα βάζει και με την τύχη του. Κάτι λιγότερο από 5 λεπτά ακόμα για να αφήσουμε πίσω μας και την τρίτη περίοδο. Λιγνός. Μπάλα κατέληξε στον Ζανιά. Λιγνός έχει στην πλάτη τον Αθηναίο, τρίποντο από την κορυφή, από τον Δεδεμάδη. Άστοχο ωστόσο, προσπάθησε να προλάβει, πρόλαβε ο Λιγνός, δεν βρήκε συμπαίκτη. Μετά κρατάει. Γυρίζει, ψάχνει επιλογή έξω, αφήνει στον Στεφανίδη. Χιράκης περιμένει να πάρουν θέση οι συμπαίκτες του. Στα 9 δευτερόλεπτα τώρα το ρολόι για την επίθεση. Πρέπει να βγει στην τώρα οι Αλυσμόντες Πατρίδες. Στεφανίδης κόντρα σε 2, πάσαρε. Έχουμε 3 δευτερόλεπτα. Ενώ έλυγε και ο χρόνος. Δύσκολα θα βρίσκαν κάτι καλό εδώ οι κυτρινόμαυροι. Μαρδούσης έξω, Φρίγκας επιστρέφει στο παρκέ.
Το Ζανιά τώρα κατεβάζει. Ανδράνης εδώ η άμυνα των φιλοξενούμενων. Εξαιρετικό rebound κιόλας στην συνέχεια από τον Αδών Λιγνό. 40-35 το σκορ. Σιράκης. Τρίποντο του Κουμερτά, έστοχος. 40-38. Και έχουμε και διακοπή για time out. Τελευταία 3,5 λεπτά στην τρίτη περίοδο. 40-38 υπερθυμίζω το σκορ. Ο Ζανιάς μετά από τρίπλα θα βρει στόχο. 42-38. Κύριος Στεφανίδης θα πίσω από την πλάτη. Αθηναίος για να μειώσει. 42-41. Βρίσκουν σκορ και από μακριά πλέον οι άλλοι μόνοι Πατρίδες. Πρώτα ο Κουμερτάς, τώρα ο Αθηναίος. Και η απόσταση και πάλι στον πόντο. Δεμάδης. Ζανιάς θέλει να απαντήσει, δεν θα το καταφέρει. Κουμερτάς. Ακόμα μια επίθεση στην οποία κυρινό αύριο μπορούν να πάρουν το τιμόνι. Κουμερτάς. Τον βρήκε ο Ζανιάς, παραδέχεται κιόλας. Τέταρτο ομαδικό αυτό για τους γηπεδούχους. 4-0 τώρα τα ομαδικά. Ξένος. Παίξε με τον Αθηναίο και πάλι μπαλά έξω. Για το προσπέρασμα δεν θα έρθει. Ζανιάς. Δεδεμάδης με τον Στεφανίδη μπροστά του πάει και ο Κουμερτάς. Για βοήθεια στην άμυνα Ζανιάς. Βρήκε την πάσα. Δυσκολεύτηκε αρχικά ο Λιγνός. Για δύο πόντους ήταν, αν δεν κάνω λάθος. Η μπάλα κατέληξε εκτός κατευθείαν. Αφού πρώτα ακούμπησε στον Στεφάνη. Μπαίνουμε στο τελευταίο δίλεπτο της περίοδου. Στεφανίδης. Πήρε ο ίδιος την προσπάθεια. Ζανιάς. Λέει προσέχει η επιλογή τον Μαυλόπουλο. Στεφανίδης τον δυσκολεύει. Τώρα θα γίνει το πρώτο ομαδικό για τους φιλοξενούμενους. Τρίτο φαουλ για τον Στεφανίδη. Παυλόπουλος. Ροδεδεμάδη στην κορυφή. Θα σηκωθεί για τρεις. Εκτελεί. 45-41. Βγάζουν και πάλι αντίδραση οι μπαζερίτερς. Αφού έχασαν την ευκαιρία τους οι φιλοξενούμενοι να προηγηθούν. Και βρίσκονται στο συν 4. Τρίκας δεν μπόρεσε να εκμεταλλευτεί την πάσα του Κουμερτά. Ζανιάς. Ωραία βρήκε τον Βουνισέα, ο οποίος είναι ολομόναχος κάτω από την αντίπαλη ρακέτα. 47-41. Αντιδρούν και πάλι καλά οι μπαζερίτερς και αναγκάζουν σε time out τους αντιπάλους τους. Χιράκης. Λίγαμε στο τελευταίο λεπτό. Ξένος. Πυροσυράκης είναι για δύο το σούτ του. Μονησέας μάζεψε. Ζανιάς. Βρήκε τον Δεμάδη, έσπασε την πίεση. Ένα σούτ από τα αριστερά. Αστόχησε ο Αυλόπουλος. Δεν το βάλε ούτε ο Μονησέας. 25 λεπτά τώρα. Πανίδης. Ρίχνει ταχύτητα. Και Αθηναίος κρατά. Ο Χιράκης. Ο ξένος προσποιήθηκε εκτέλεση στην συνέχεια. Πρόλαβε το ρολόι, δεν το βάλε. Φινάλε και στην περίοδο. Δεν μετράει το σου του Ζανιά. Δεν βγήκε όλα. 47-41 το σκορ.
μόλις και στην τέταρτη περίοδο. Με το σκορ στο 47-41. Στο συνέχι οι Buzzer Eaters, οι οποίοι έχουν και την κατοχή τώρα. Λιγνός από κοντά θα μπορέσει να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Κυράκης, κυρία με μια μακρινή πάσα να βρει τον ξένο, από κοντά θα ευστοχίσει. 47-43. Κυράκης, ο οποίος σερβίρει σε ακόμη μια φάση. Ζανιάς αποφασίζει να εκτελέσει, θα το κάνει με επιτυχία. 50-43. Κυράκης. Πέρασε η πάσα, έφτασε στον Τρίκα, το ευστόχησε. 50-45 ακόμα μια ασίστ για τον Χειρακή. Το Δεμάδης έλεξε να πιάσει τον ύπνο, την αναδρατών και την Νόμαυρο, μετράει κανονικά το καλάθι. Θα κερδίσει και το φόλο από τον Χειράκη, 52-45. Κυράκης κουβερτά σε πέστεψε. Δεν θα μπει μέσα η βολή. Κουβερτάς. Γρασινέο στην κορυφή θα εκτελέσει για τρεις. Βέβαια και το καλάθι παρέμεινε, διαφορά στους 7. Μάτσε δίπλα ο Παυλόπουλος, λέγε την πάση στο Δεδεμάδη. Πάλι μπάλα στα δικά του χέρια. Ζανιάς από αρκετά μακριά. Θετικό rebound, όχι τελικά. Μάζεψε ο Κουμπερτάς. Ωραία περιστροφή. Εκτός ευρωπίας ο ξένος, δεν θα μπορέσει να ευστοχίσει. Ζανιάς ύψωσε. Δυνατή πάσα, δυσκολεύεται ο Βουλησίας με αυτοθυσία εκεί, ενώ έπεφτε κατάφερε να συγκρατήσει. Παυλόπουλος ολομόναχος, δεν θα το βάλει. Η μπάλα καταλήγει και εκτός αγωνιστικού χώρου. Βρήκε χώρο για να πλησιάσει, τα έκανε όλα μόνος του, δεν έβαλε το καλάθι. Αθηναίος ήταν εκεί για να μαζέψει και κερδίζει και το φόλο από τον Βουνησέα. Πρώτο ομαδικό τώρα και για τους Buzzer Eaters. Παυλόπουλος. Στεφανίδης είναι μπροστά του Βουνησέας τώρα μέχρι και μείνει με τον Παρδούση στην πλάτη του. Ρεμάδης ζήτησε, τόνιωσε το σούτ, δεν το έβαλε όμως. Θετικό rebound, παγράνισε και ο Αθηναίος. Ανενόχλητο το βάζεψε ο Λιγνός. 54-47 μετά το δικό του καλάθι. Διαφορά και πάλι στους 7. Πέρασε από την πίεση του Βουνησέα, γύρισε ωραία, λίγο έλειψε να σκοράρει. Ωστόσο θα πάει στη γραμμή για δύο βολές. Και είναι και το τρίτο φάουλ για τον Βουνησέα. Μέσα η πρώτη για το 54-48. Ο Κουμερτάς. Οι Buzzer Eaters τώρα στην επίθεση με τον Ζανιά. Ο Βουνησέας πάσαρε τελικά.
έβγαινε σε καλό αυτή η απόφαση. Θέλει να τρέξει τώρα στην άλλη πλευρά. Ο Ξένος πήγε στενασμένα με το Δεδεμάδη, τον νίκησε κατά κράτος. Και έχουμε το 54-50 και time out. Συνεχίζει η δράση. Στους τέσσερις έχουν καταφέρει να πλησιάσουν οι αλυσμόνες τις πατρίδες. Τους μπαζερίτες έχουν ένα μαξιλαράκι ασφαλείας. Είμα πίσω από τον Ζανιά, εκτέλεσε για τρεις. Μπάλα στα χέρια του Κουμερτά. Ξένος φτάσε κοντά, δεν του έκανε το χατήρι μπάλα. Του παίξε άσχημο παιχνίδι. Δεν άλλαξε επίσης και το σκορ. Ζανιάς από τα δεξιά. Ο Νησέας του δώσε ξανά. Τελεί για τρεις. Την κρίσιμη στιγμή μιλάει ο Ζανιάς. 57-50. Την πάλι να κυλήσει ο Κουμερτάς. Τώρα ξεκινάει το ρολόι. Στεφανίδης. Βρούσε στον Ξένο, βρήκε χώρο. Πυροβόλησε, δεν ευθέτησε όμως. Αθηναίος μετά το εξαιρετικό rebound θα το χάσει. Και η δεύτερη ευκαιρία χαμένη, παλεύει ο ίδιος, βγαίνει τελικά η άμυνα. Ζανιάς. Ο Νησέας Παυλόπουλος, τον έχασαν οι Κυρινόβροι, σκόραρε για το 59-50. Σε φεύγουν στο σύν 9 πλέον. Οι μπαζερίτερς και έχουμε νέο time out για τις αλυσμόνες πατρίδες. Πέντε και 14 ακόμα για το τέλος. Πυράκης. Μαρδούσης. Είδε τον Ξένο από κοντά, αυτός ανάμεσα από δύο θα αφήσει την παρά στο καλά. 59-52. Ζανιάς. Και πάλι μπαλά στα δικά του χέρια, να δούμε αν θα μιλήσει και πάλι, όχι. Και την φορά βρίσκει σίδερο. Παυλόπουλος θα το πάρει. Ακόμα ένα στοχο σούτ. Ακόμα ένα επιθετικό rebound όμως από τον Βουνησέα. Παυλόπουλος και πάλι Βουνησέας. Με το ένα χέρι δεν θα μπει μέσα η μπάλα. Είναι δυναμικά ο Ζανιάς και κλέπει. Δεν θα πάει σε κάτι γρήγορο. Αφήνει στον Δεδεμάδη. Του δώσε το σκρίν ο Λιγνός, έπαιξε μαζί του. Η και ωραία συνεργασία, δεν ήρθε όμως το καλάθι. Έχουμε τζάμπολ. Το βελάκι δείχνει αλυσμόνες πατρίδες. Αθηναίος επέστρεψε. Ο Μπαρδούσης θα πέρασε εκτός. Βήκαμε στα τελευταία 4 λεπτά του παιχνιδιού. 59-52, υπερθυμίζω το σκορ. Ξένος. Χειράκης, πήρε ο Αθηναίος. Έκλεισαν δύο πάνω του. Θα καταλήξει κιόλας μέσα η μπάλα. Καλάθι και φάουλ από τον Αθηναίο. 59-54. Και τέταρτο φάουλ για τον Βουνησέα. Κάτι που δεν είναι καθόλου ευχαριστώ για τους μπαζερίτερς, οι οποίοι υπερθυμίζω σήμερα έχουν έρθει με μόλις μια πεντάδα διαθέσιμη. 59-55 μετά και την εύστοχη βολή του Αθηναίου. 3-40 πριν το τέλος. Δεδεμάδης. Βάλα έξω στον Δεδεμάδη ξανά. Έκλεισαν δύο πάνω του, έχουμε 3 δευτερόλεπτα. Μαρτύρε το Βουνησέας του εξηγεί. Ρέφερι. Κυράκης αφήνει στον Κουμερτά. Θα πάρει το τρίποντο. 59-58. Οι αλυσμόντες πατρίδες επιστρέφουν και πάλι.
Μάτς στον πόντο. Λιγνός έχασε την ισορροπία του, κράτησε ωστόσο την κατοχή γηπεδούχος ομάδα. Λιγνός θα βρει σίδερο. Φρίγκας αφήνει στον Χιράκη. Καθόλου καλή πάσα. Στην ο λάθος εδώ από τους φιλοξενούμενους, οι οποίοι χάνουν και πάλι την ευκαιρία να διεκδικήσουν το προβάδισμά τους. Τους έχει δοθεί αρκετές φορές σήμερα αυτή η ευκαιρία. Δεν την έχουν εκμεταλλευτεί σε καμία όμως από τις φορές. Δεδεμάδης, Λιγνός, Παυλόπουλος εκτελεί, δεν το βάζει. Αλλά είναι για τους κεντρινόμαυρους. Χιράκης. Μπάλα στον Ξένο. Συγκρούστηκε με δύο αντιπάλους. Το φάουλ έχει γίνει το 7 από τον Λιγνό. Με το βλέμμα καρφωμένο στον διαιτητή ο Κουνησέας, καθώς έχει 4 φάουλ. Αν ήταν το δικό του θα ήταν το 5ο που θα αποχωρούσε από το παιχνίδι. Για καλή τύχη ήταν του Λιγνού το φάουλ. Αστοχίστη πρώτη βολή ο Ξένος. Δεν είναι αλλιώς το 59-58. Ετοιμάζει τώρα για την δεύτερη. Χάσει και αυτή. Αθηναίος είναι εκεί για το επιθετικό rebound. Αστοχή όμως και στη δική του προσπάθεια. Ούτε τώρα θα γίνει κάτι καλό για τους κεντρινόμαυρους. Μουνησέας. Δεδεμάδης και Ζανιάς. Ωραία κίνηση. Δεδεμάδης αποφεύγει τον Κουμερτά. Εκτελεί. Θα τον βάλει. Μεγάλο σουτ. 62-58. Χιράκης. 1-38 στο ρολόι. Κουμερτάς. Ένας ο Δεδεμάδης. Έχει άπλετο χώρο μπροστά του ο Λιγνός. Θα τελειώσει το πάση με το lay-up. 64-58. Το συν 6. Οι buzzer eaters, οι οποίοι δυσκολεύουν αρκετά πλέον την αποστολή των αντιπάλων τους. Κουμερτάς θα το βάλει. 64-61, αρνούνται να παραδοθούν οι αλυσμόνιδες πατρίδες. 5 δευτερόλεπτα για να πούμε στο τελευταίο λεπτό. Δεδεμάδης. Πέρασε ο Ζανιάς. Κερδίζει ο Βουνησέας, θα το πάρει από το πλάι, έκανε airball. 47 δευτερόλεπτα ακόμα, Ξένος. Είναι προς τα μέσα, στάθηκε στον αέρα, στόχισε. Μουνησέας. 16 δευτερόλεπτα ακόμα. Θέλουν οπωσδήποτε καλά αυτοί εδώ οι buzzer eaters για να έχουν το κεφάλι τους ήσυχο. Ζανιάς στέγεται από την κορυφή, δεν θα μπει. Μουνησέας όμως είναι εκεί για να μαζέψει. Θα πάρει και την εκτέλεση, θα το βάλει κιόλας. 66-61. Σαν από μηχανής θεός εκεί ο Βουνησέας πήρε το σκουπίδι από το άστοχο τρίποντο και βάζει στο συν 5 την ομάδα. 18,7 απομένουν ακόμα για τις αλυσμόνιδες πατρίδες. Από μπροστά θα ξεκινήσει η επίθεση για τις αλυσμόνιδες πατρίδες. 66-61 το σκορ και 18,7 τώρα στο ρολόι πριν το φινάλε. Παρδούσης θα το πάρει κατευθείαν. Δεν είναι και τόσο καλή επιλογή νομίζω. Με μισθά για να πιέσουν οι κεντρινόμαυροι, θα γίνει το φάουλ κατευθείαν από τον Ξένο. Είναι το δεύτερο μαντικό. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Σημάδης. Αυτή στον Γονησία έπεσε πάνω του Αθηναίος. Τρίτο ομαδικό. Έχουν ακόμα ένα φάουλ να δώσουν οι κεντρινόμαυροι. Δεμάδης και πάλι έτοιμο να επαναφέρει Βουνησέα, θα κερδίσει το φάουλ τον Παρδούση. Είναι το τέταρτο αυτό. Παυλόπουλος είναι το φάουλ από τον Θυράκη. Και έχουμε βολές. Θα είναι ακόμα αυτό το ρολόι. Παυλόπουλος βάζει την πρώτη. 67-61. Και όλο και πιο κοντά στην νίκη τους οι γηπεδούχοι. Μέσα και η δεύτερη, αλάθαστος για το 68-61. Κυράκης. Θα πάρει ο ίδιος το τρίποντο. Δεν είναι καλό το σουτ. Φινάλι λοιπόν στο μάτς, νίκη για τους μπαζερίτες. Θα επιστρέψουν στα θετικά αποτελέσματα. Δεύτερη μόλις το καλοκαίρινο πρωτάθλημα. Θα πάνε στο 2-5, ενώ από την άλλη αλυσμό τους πατρίδες θα φτάσουν στις 5 συνεχόμενες ήττες και θα πέσουν στο 2-5.